μας θορεύει. Μπόμπο μας τώρα Παντού τα καταφέρνει. ο Ρούλης και η Βέρα, ο Τάκης και ο Τσίου, ο Ανδρέας, η Ρόζα, πάνε παντού. Σκάβουν, φορτώνουν, σηκώνουν ψηλά. Χαρούμενη ομάδα, καλή δουλειά. Μπόμπο μας τώρα, Όλο μας θορεύει. Μπόμπο μας τώρα. Παντού τα καταφέρνει. Ο Μένιος και ο Τσίου, και η άτακτη γάτα, και ο αστείος φοβέρας, φίλοι για πάντα. Μπόμπο μας τώρα, Όλο μας θορεύει. Μπόμπο μας τώρα. Παντού τα καταφέρνει. Καλημέρα, παιδιά. Εντάξει, έχουμε πολλή δουλειά με το καινούριο σπίτι του κυρίου Μπέντλεϊ. Ναι, είναι η μετακόμιση σήμερα, σωστά, Μπομπ? Ακριβώς, Ανδρέα. Πρέπει να φορτώσουμε αυτό το παράθυρο και όλη αυτή την ξυλία. Κανένα πρόβλημα, Μπομπ. Εντάξει, Μπομπ, ναι. Καλημέρα σας. Χαίρομαι που ξυπνήσατε όλοι σας τόσο νωρίς. Δεν είμαι και πολύ ξύπνιος, Γουέντι. Μα δεν πειράζει, Τάκη. Δεν σε χρειαζόμαστε. Μπορείς να ξεκουραστείς. Ωραία, Γουέντι. Σε ευχαριστώ. Εντάξει, παιδιά, πάμε. Μπορούμε να το φτιάξουμε. Ναι, μπορούμε. Έτσι νομίζω. Μπορούμε να το φτιάξουμε. Ναι, μπορούμε. Γεια σας, κύριε Μπέντλεϊ, κυρία Μπέντλεϊ. Γεια σου, Μπομπ. Πηγαίνεις προς το σπίτι μας, Μπομπ. Έχεις πάρα πολλή δουλειά, ξέρεις. Μην ανησυχείτε, κύριε Μπέντλεϊ, δεν με πειράζει. Αυτό του λέω κι εγώ συνέχεια, Μπομπ. Μα ανησυχεί. Σωστά, καλέ μου. Πρέπει να είσαι οργανωμένος. Αλλά δεν μπορώ να σταματήσω. Έχω να κάνω πολλά πράγματα πριν τη μετακόμιση. Μήπως ξέχασες κάτι? Αν ξέχασα κάτι, δεν το νομίζω. Αυτό το βρήκα στην κουζίνα. Ναι, το ντοσιέ μου. Ευχαριστώ, καλή μου. Δεν πειράζει. Άντε, πήγαινε. Έχω να μαζέψω μερικά πράγματα, Μπομπ, αλλά θα έρθω σε λίγο. Εντάξει, κύριε Μπέντλεϊ, τα λέμε. Εντάξει, παιδιά, ας κάνουμε τη μετατροπή της σοφίτας. Τι είναι αυτά, Μπομπ? Θα κάνουμε τη σοφίτα του κυρίου Μπέντλεϊ κρεβατοκάμαρα. Θα τις βάλουμε και μπάνιο. Παπα! Τώρα θυμήθηκα, πριν βάλουμε το μπάνιο πρέπει να κλείσω το νερό. Εντάξει, Ανδρέα, άπιαξε τα ξύλα για να αρχίσουμε να φτιάχνουμε το πάτωμα. Ορίστε, Γουέντι. Γεια σου, Γουέντι. Σας έφερα λίγο τσάι και μερικά μπισκότα. Ευχαριστούμε, κυρία Μπέντλεϊ. Τα σκεφτήκατε όλα. Μήπως είπατε τσάι? Σκέφτηκα ότι θα θέλατε λίγο, Μπομπ. Πώς τα πάτε? Πολύ καλά. Το πάτωμα τέλειωσε και θα φτιάξουμε τώρα το παράθυρο. Το τηλέφωνο μας. Μα ποιος παίρνει τηλέφωνο στο καινούριο σπίτι? Πολύ ωραία τα μπισκότα. Όχι. Μπορώ να κάνω κάτι εγώ? Όχι. Μάλιστα. Τι συμβαίνει, κυρία Μπέντλεϊ? Η εταιρεία μεταφορών μου είπαν ότι πολλοί υπαλληλοί τους αρρώστησαν και θα έρθουν την άλλη εβδομάδα, δυστυχώς. Είναι πολύ κακό αυτό, όχι. Λοιπόν, θα κάνουμε εμείς τη μετακόμισή σας, κυρία Μπέντλεϊ. Είσαι πολύ ευγενικός, Μπομπ, αλλά έχετε ακόμα πάρα πολλή δουλειά. Μην ανησυχείτε, κυρία Μπέντλεϊ. Θα πάμε με τον Ανδρέα και τη Βέρα στο παλιό σας σπίτι. Και όταν τελειώσουν θα έρθουν και ο Ρούλης με τη Ρώσα να μας βοηθήσουν. Εντάξει, Γουέντι, πήγαινε. Αυτά τα κουτιά πρώτα, Ανδρέα. Εντάξει, Γουέντι. Τι να πάρω εγώ, Γουέντι? Να πάρεις, τα μπαστούνια του γκολφ. Τέλεια! Πρόσεχε τα κουτιά, Ανδρέα. Εντάξει, Γουέντι. Αποχέτευση καθαρή. Εντάξει. Θεέ μου, τι ήταν αυτό? Καλά, δεν πειράζει. Κάλυμα υπονόμου, καθαρό. Εντάξει. Λίγο αριστερά, Ρούλη.
Ωραία! Ορίστε, κυρία Μπέντλι. Ευχαριστώ, Βέρα. Σε ευχαριστώ, Ανδρέα. Είστε γρήγοροι. Έλατε, να τρέξουμε. Μπράβο, Ρούλι Γερανούλη! Ευχαριστώ, Μπομπ. Να πάμε να βοηθήσουμε τη Wendy τώρα, Μπομπ. Ναι, να πάτε, Ρόζα. Ωραία. Α, έλα, Ρούλι. Πάμε να βρούμε τους άλλους. Εντάξει. Το κόκκινο σημαίνει δεν περνάω. Εντάξει. Και το πράσινο σημαίνει μπορώ να περάσω. Εντάξει. Η διάβαση του σχολείου λειτουργεί τέλεια. Εντάξει. Μπράβο σου, Ρούλι. Πάρε και τον καναπέ τώρα. Εντάξει, Wendy. Ναι, έχει πλάκα. Έλα, Ρούλι. Εντάξει, Ρόζα. Ρόζα, πιο σιγά. Γυρίσαμε, Wendy. Α, έχει πολύ πλάκα να κάνεις μετακομίσεις. Ο Μπομπ τελείωσε το ταβάνι και τώρα βάζει τους σωλήνες του μπάνιου. Και αυτός είναι πολύ γρήγορος. Πάρε αυτό το στρώμα, σε παρακαλώ. Και... μπορείς να πάρεις αυτό, Βέρα. Εντάξει, Wendy. Υπτάμενοι καναπέδες. Μάλλον είναι της φαντασίας μου. Γυρίσαμε, κυρία Μπέντλι. Πράγματι. Δεν έχουν μείνει πολλά κουτιά. Πάω να τα φέρω τώρα. Όλες οι επιθεωρήσεις έγιναν. Εντάξει. Πάω να συναντήσω τις μεταφορείς τώρα. Έτοιμη, Wendy. Έτοιμη, Ανδρέα. Μα ποιος πήρε τα πράγματα? Σίγουρα ήταν η λάμπα σας που πήγαινε προς τα εκεί. Κάλεσε την αστυνομία. Κάποιος έκλεψε τα πράγματά μας. Η κυρία Πότς είδε τον καναπέ μας να πετάει και ο κύριος Ντίξον... Ηρέμησε, καλέ μου. Όλα είναι εντάξει. Οι μεταφορείς δεν μπορούσαν να έρθουν και έτσι τη μετακόμισή μας την έκαναν η Wendy και οι μηχανές. Ναι, ήταν τέλειο. Αλήθεια. Καλά. Σας ευχαριστώ. Μα η σοφίτα μας... Τελείωσε, κύριε Μπέντλι. Το ξέρετε καλά πως είμαστε οργανωμένοι. Μπράβο σου, Μπομπ. Μου φαίνεσαι ιδρωμένος, καλέ μου. Πήγαινε να κάνεις ένα ντουσάκι να ηρεμήσεις. Έλα. Ξέρεις, αυτό ακριβώς θα κάνω. Οι μετακομίσεις είναι τέλειες. Θα είχε πλάκα να κάνουμε μετακομίσεις κάθε μέρα. Εμένα μια φορά μου φτάνει, Βέρα. Εντάξει, παιδιά, πάμε σπίτι. Μπομπ, δεν πρέπει να κάνεις κάτι ακόμα. Δεν νομίζω. Ναι, έχεις δίκιο, Wendy. Να ανοίξω πάλι το νερό. Θεέ μου, τι συμβαίνει εδώ πέρα? Κλείστε το! Κύριε Μπέντλι, Θεέ μου. Δεν πειράζει, καλέ μου. Τώρα τουλάχιστον ξέρουμε ότι δουλεύει καλά. Λοιπόν, Μπομπ, πάω μέχρι το μαγαζί να αγοράσω μπογιές για το φράχτη της κυρίας Πότς. Εντάξει, Wendy, τα λέμε. Στάσου! Να, ο κύριος Μπίσλι. Γεια σου, Μπομπ. Γεια σου, Wendy. Γεια σας, κύριε Μπίσλι. Τι ακριβώς θέλετε? Λοιπόν, ξέρετε πως έχω ένα κτήμα που καλλιεργώ λαχανικά. Ναι, κύριε Μπίσλι. Το θέμα είναι ότι όποτε βρέχει, βρέχονται τα εργαλεία μου. Πρέπει να τα βάζω κάπου. Και τι ακριβώς θέλετε, κύριε Μπίσλι?
Δεν είμαι σίγουρος ακόμα. Ας πούμε κάτι τέτοιο. Σε προφυλάς από την βροχή, Ανδρέα? Ναι, και από το χιόνι και από τον ήλιο. Τι λες και εσύ, Μπομπ? Κανένα πρόβλημα, κύριε Μπίσλι. Θα σας το φτιάξω μόλις τελειώσω με το συγγύρισμα του εργαστηρίου μου. Θα χρειαστώ υλικά όμως. Δοκάρια στήριξης, υλικό για σκεπή. Μην ανησυχείς, Μπομπ, θα τα αγοράσω από το μαγαζί και θα τα φέρω στο κτήμα πηγαίνοντας για την κυρία Πότς. Αυτό είναι καταπληκτικό, Γουέντι. Θα περάσω να δω πώς θα πας αργότερα, Μπομπ. Γεια σας, γεια σας. Γεια, κύριε Μπίσλι. Γεια! Εντάξει, Ρόζα, πάμε. Γεια! Ωραία, τελείωσε με το εργαστήριο. Ώρα να ετοιμαστούμε για τη δουλειά του κυρίου Μπίσλι. Βέρα, θέλω να μου φτιάξει λίγο τσιμέντο. Τάκη, πρέπει να το ισιώσεις. Φυσικά! Και Ρούλη, Ναι. θέλω να βάλεις τη σκεπή, εντάξει. Ναι, έτσι νομίζω. Λοιπόν, τώρα θα χρειαστώ το αλφάδι μου. Τι είναι το αλφάδι, Μπομπ? Είναι ένα εργαλείο που μετράει αν κάτι είναι ίσιο, Ρούλη. Βλέπεις, όταν η φούσκα είναι μεταξύ των 2 γραμμών, σημαίνει ότι όλα είναι ίσια. Και δεν θέλουμε η σκεπή του κυρίου Μπίσλι να είναι στραβή, σωστά. Όχι, δεν θέλουμε. Έτσι, Μπομπ. Εντάξει, λοιπόν, Ρόζα, θα βάλουμε τελικά δίπλα στα εργαλεία του κυρίου Μπίσλι. Εντάξει, Wendy. Ωραία. Τώρα ο Μπομπ έχει ό,τι χρειάζεται και εμείς θα πάμε στις κυρίες Πότς. Εντάξει, παιδιά, πάμε για το χτήμα του κυρίου Μπίσλι. Μπορούμε να το φτιάξουμε. Μια στιγμή, παιδιά. Ναι, εδώ, Μπομπ. Γεια σου, Μπομπ. Είμαι ο κύριος Ντίξον. Έχω ένα σοβαρό πρόβλημα. Ναι, τι συνέβη? Στάζει στην αποθήκη που έχω τα γράμματα και η βροχή μου έχει βρέξει όλα τα πακέτα μου. Τα έχω βγάλει όλα στο δρόμο. Τι να κάνω? Μην ανησυχείτε, κύριε Ντίξον. Θα έρθουμε αμέσως. Ευχαριστώ, Μπομπ. Είσαι καταπληκτικός. Αλλάξανε τα σχέδια, παιδιά. Πρέπει να πάμε στο γραφείο του κυρίου Ντίξον αμέσως. Και ο κύριος Μπίσλι? Θα τον πάρω να του πω ότι θα αργήσουμε. Πάω μέχρι το κτήμα 1 λεπτό να δω τι κάνει ο Μπομπ. Πρέπει να λείπει. Δεν πειράζει. Δεν θα αργήσουμε με τη σκεπή του κυρίου Ντίξον. Μπορούμε να το φτιάξουμε. Ναι, μπορούμε! Έτσι νομίζω. Γεια σου, Wendy. Γεια σας, κυρία Πότς. Ήρθα να βάψω το φράχτη σας. Ωραία, Wendy. Ξεκίνα και εγώ θα σου φτιάξω λίγο τσάι. Έχετε μία τρύπα εδώ, το βλέπω. Θα πρέπει να βάλω κάτι για να την καλύψω. Μάλιστα. Πρώτα θα βγάλω τα χαλασμένα κομμάτια. Περίεργο. Δεν είναι εδώ ο Μπομπ. Πρέπει να καθυστέρησε. Τα πράγματά του όμως είναι εδώ. Ίσως μπορώ να τα φτιάξω όλα μόνος μου. Θα ξεκινήσω τη δουλειά εγώ. Θα χαρεί πολύ ο Μπομπ. Εντάξει, Ρούλη, λίγο πιο μπροστά. Λίγο πιο κάτω. Μπράβο, Ρούλη! Θα το φτιάξουμε στο πι και φι. Εντάξει, αυτό είναι το τελευταίο δοκάρι. Για να δούμε τώρα. Πολύ καλό. Νομίζω ότι τα πήγα πολύ καλά. Ίσως βέβαια αυτό να είναι λίγο πιο ψηλά. Ωραία. Πού είναι το πριόνι μου? Έλα, Wendy. Σου έφερα να πιείς ένα φλιτζάνι τσάι. Κι άλλο. Καλά. Νομίζω ότι δεν υπάρχει καλύτερο από το τσάι. Ωραία. Ευχαριστώ, κυρία Πότς. Πολύ καλά τα πήγα. Αν σκεφτείς ότι το έκανα μόνος μου. Έκανες πολύ καλή δουλειά, Wendy. Σίγουρα θα θέλεις ένα φλιτζάνι τσάι τώρα. Ευχαριστώ, κυρία Πότς. Έχουμε να κάνουμε μια ακόμα δουλειά, έτσι, Ρώσα? Αλήθεια? Ναι, βέβαια. Στο κτήμα του κυρίου Μπίσλι. Είπα στον Μπομπ ότι θα περάσω να τον βοηθήσω. Σας ευχαριστώ πολύ, κυρία Πότς. Όμως πρέπει να φύγουμε. Καλά, στο καλό. Γεια. Γεια!
Μπράβο μου, μπράβο μου! Τα έκανα όλα μόνος μου! Αλλά πρέπει να βεβαιωθώ ότι είναι ίσιο. Πάω να φέρω το αλφάδι μου. Θεέ μου, μα τι έγινε εδώ πέρα? Και πού είναι ο Μπομπ? Δεν ξέρω, Ρόζα. Είναι περίεργο. Θα τον πάρω τηλέφωνο. Εντάξει, κύριε Ντίξον, τελειώσαμε. Ευχαριστώ πολύ, Μπομπ. Ένα λεπτό, το κινητό μου. Δεν το πήρες πάνω από τη σκεπή, Μπομπ? Έχεις δίκιο, Βέρα Μπετονιέρα. Όχι. Δεν απαντάει. Τι θα κάνουμε τώρα, Γουέντι? Κοίτα, δεν γίνεται να τα αφήσουμε έτσι. Θα το φτιάξουμε προτού να το δει ο κύριος Μπίσλι. Εντάξει. Πώς σου φαίνεται, Ρόζα? Πολύ καλύτερο, Γουέντι. Ωραία. Πάμε τώρα στην αυλή να δούμε τι συνέβη στον Μπομπ. Αντίο, κύριε Ντίξον. Αντίο, Μπομπ. Εντάξει, παιδιά, πάμε για το χτήμα του κυρίου Μπίσλι. Γεια σας, κύριε Μπίσλι. Συγγνώμη που αργήσαμε. Δεν πειράζει, Μπομπ, ξεκίνησα μόνος μου. Κοίτα. Κάνατε πολύ καλή δουλειά, κύριε Μπίσλι. Πάντα ήμουνα πολύ καλός στο να φτιάχνω πράγματα μόνος μου. Ήθελα να ελέγξω ότι όλα είναι απολύτως ίσια. Δεν χρειάζεται, κύριε Μπίσλι. Είναι. Τώρα μένει να βάλουμε τσιμέντο στη βάση και τη σκεπή από πάνω. Ώστε ο Μπομπ δεν ήρθε να πάρει κι άλλα εργαλεία. Όχι, Γουέντι. Δεν τον έχω δει από τότε που έφυγε. Μα, δεν καταλαβαίνω. Τι μπορεί να έπαθε? Γιούχου, Γουέντι. Τα γράμματα του Μπομπ. Ευχαριστώ, κύριε Ντίξον. Και ευχαρίστησέ τον όταν τον δεις. Έκανε σπουδαία δουλειά στη σκεπή. Ώστε εκεί ήταν. Μα τότε πώς έκανε τη δουλειά του κύριου Μπίσλι? Μου λες? Μήπως ο κύριος Μπίσλι το έφτιαξε μόνος του? Μα βέβαια. Καημένε, κύριε Μπίσλι. Κάνει ό,τι μπορεί. Έλα, πάμε μέχρι το κτήμα να δούμε τι γίνεται. Ρούλι, γερανούλι, λίγο κάτω. Λίγο αριστερά. Τέλεια. Γιούχου, γεια. Γεια σου, Γουέντι. Τελείωσες με την κυρία Πότς? Ναι, τελειώσαμε νωρίς και έτσι είπαμε να περάσουμε να δούμε τι γίνεται. Σωστά, Ρόζα? Ναι, σκεφτήκαμε μήπως... Πάντως η αποθήκη για τα εργαλεία φαίνεται μια χαρά. Έτσι δεν είναι, κύριε Μπίσλι? Ναι, αλλά ποιος ήταν αυτός που την ξεκίνησε? Εγώ. Ακριβώς. Ο κύριος Μπίσλι βοήθησε. Όλα είναι ολόησια. Η δουλειά βγήκε καταπληκτική. Με ξέρεις τώρα, Μπομπ. Μου αρέσει να βοηθάω. Ναι, κύριε Μπίσλι. Αχ, αλλά και οι δυο σας τα πήγατε περίφημα. Πολύ ωραία. Τι κάνεις, Μπομπ? Βάζω την μπάλα κατεδάφισης στο ρούλι. Την θέλουμε για να κατεδαφίσουμε τον αχυρόνο του κυρίου Ραπανάκια. Κατεδάφιση, υπέροχο. Είσαι έτοιμος, Ρούλι? Είσαι εντάξει? Ναι, έτσι νομίζω. Μπορώ να έρθω να βλέπω, Μπομπ? Φυσικά μπορείς. Γιουπί! Δεν κρατιέμαι. Ρούλι, γιατί δεν το δοκιμάζεις, Ναι, εντάξει. Θεέ μου, όχι. Ήρεμα, Ρούλι, πρόσεχε. Ξέρεις πόσο μεγάλη είναι. Θεέ μου. Θεέ μου. Συγγνώμη, Μπομπ. Μην ανησυχείς, Ρούλι. Ξέρουμε ότι έγινε κατά λάθος. Δεν τα πάω και πολύ καλά με αυτό. Έτσι, Μπομπ. Μια χαρά τα πας. Απλώς πρέπει να την συνηθίσεις. Θέλετε να πάτε εσείς στον αχυρώνα και να φτιάξω εγώ τον τοίχο? Εντάξει, Γουέντι. Μπορούμε να το φτιάξουμε. Ναι, μπορούμε. Έτσι νομίζω. Γουέντι, να τα πετάξω επάνω και μετά ο Τάκης να τα ισιώσει. Ναι, θα ήταν πολύ πιο γρήγορο. Ναι, Τάκη, θα είναι πιο γρήγορο, αλλά δεν θα είναι ασφαλές. Ναι. Και θα κάνουμε και μεγάλη καταστασία. Εμένα μ' αρέσει η ακαταστασία.
Πρόσεχε, Πιτσίνα. Έχει δίκιο ο Τάκης, Πιτσίνα. Η μπάλα είναι πάρα πολύ βαριά. Δεν θέλουμε να χτυπήσεις. Έλα, Ρόζα, να με βοηθήσεις. Γιατί δεν έχεις τέλειο χειρόνας, Μπομπ? Γιατί έχει πέσει, Ανδρέα. Πρέπει να τον κατεδαφίσουμε πριν χτυπήσει κανείς. Δεν μπορώ να το κάνω, Μπομπ. Μπορώ. Φυσικά μπορείς, Ρούλη. Και εγώ θα σε βοηθήσω. Εντάξει. Ρόζα, θα τα χρειαστεί αυτά η Γουέντι. Δεν πειράζει, Ρόζα. Πήγαινε στο σκουπιδότοπο. Τέλεια! Το αγαπημένο μου μέρος. Νόμιζα ότι θα ξανάρχιζε στην κολόνα, Γουέντι. Μα θα το κάνω, Τάκη. Μα η Ρόζα πήρε όλα τα τούβλα. Ήταν σπασμένα. Θα χρησιμοποιήσω καινούργια τούβλα. Τι χαζός που είμαι. Μα φυσικά. Θα το κάνεις, Ρούλη. Κούνα το, Ρούλη. Εντάξει. Αχ, σχεδόν, Ρούλη. Μπομπ, κοίτα. Τι συμβαίνει, Ρούλη? Ένα κουνέλι. Μάλιστα. Πρέπει να σταματήσουμε. Γεια σου, κουνελάκι. Λοιπόν, λύθηκε αυτό το πρόβλημα. Μπομπ. Ναι, Ανδρέα. Τι θα κάνουμε, Μπομπ? Λοιπόν, πρέπει να χτίσουμε κάτι για να προστατέψουμε αυτά τα κουνέλια. Γεια σου, Γουέντι. Γεια, Ποπ. Η Ρόζα είναι ακόμα μαζί σου? Όπου να είναι, γυρίζει από το σκουπιδότοπο. Ωραία. Μόλις επιστρέψει, μπορείς να της δώσεις υλικά περίφραξης και να μου τις στείλεις. Φυσικά μπορώ, Μπομπ. Μα, τι... έκλεισε. Ρόζα, σου έχω μια μεγάλη δουλειά. Μπομπ, τι κάνεις? Προσπαθώ να πιάσω τα κουνέλια. Ο Φοβέρας θα πιάσει τα κουνέλια και θα σε βοηθήσει. Ελάτε εδώ, ελάτε εδώ. Ρόζα, πάνω στην ώρα. Αυτό ακριβώς χρειαζόμουν. Τι φτιάχνεις, Μπομπ? Θέλω να προφυλάξω τα κουνέλια. Ναι, αυτό είναι. Λοιπόν, έλα εδώ εσύ, έλα εδώ, έλα εδώ. Εντάξει λοιπόν, τα κουνέλια εδώ. Μα πώς θα τα πιάσουμε, Μπομπ? Νομίζω πως τα τρομάζουμε. Να τους τραβήξουμε την προσοχή. Ας πούμε με μουσική. Λα, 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 τα, τα, λα, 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 τα, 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 τα. Όχι με μουσική, Βέρα. Τι φαγητό αρέσει στα κουνέλια? Ξέρω. Γρασίδι. Ναι, Βέρα. Μα γρασίδι έχει παντού. Θέλουμε κάτι ξεχωριστό. Γιατί δεν πας με το Φοβέρα να φέρετε πρασινάδα? Αρέσει πολύ στα κουνέλια. Ο Φοβέρας ανέλαβε, Μπομπ. Μαζί με τη Βέρα. Φοβέρα, τι νομίζεις ότι αρέσει στα κουνέλια? Μα δεν ξέρω, είμαι κουνέλι. Μα τι είπε ο Μπομπ? Πρασινάδα. Γεια σου, Μπομπ. Φέρετε πρασινάδα. Θεέ μου. Δεν εννοούσα αυτό όταν είπα πρασινάδα. Μα είναι πράσινο, δεν είναι? Ναι, είναι. Μα είναι και πολύ σκληρό. Δεν το τρώνε τα κουνέλια. Ίσως ο αγρότης Ραπανάκιας να έχει κάτι που μπορεί να αρέσει στα κουνέλια. Τι είδους πράγμα, Μπομπ? Ας πούμε, λάχανα. Πάω να τα φέρω, Μπομπ. Ευχαριστώ. Δεν καταλαβαίνω γιατί δεν του άρεσε αυτό. Τέλεια. Νομίζω ότι μπορώ να πιω ένα φλιτζάνι τσάι. Εντάξει, Πιτσίνα, θα σου βάλω και εσένα λίγο γάλα. Σχεδόν το ξέχασα. Πρέπει να το βάλουμε στη θέση του πρώτα. Είναι πάρα πολύ βαρύ. Πώς θα το ανεβάσουμε εκεί πάνω, Γουέντι? Δεν ξέρω, Τάκη. Πρέπει να το σκεφτώ. Γεια σου, Ανδρέα. Αυτή την πρασινάδα εννοούσα. Μπορούμε να τα ταΐσουμε. Ναι, μπορούμε. Έτσι νομίζω. Βέρα, εσύ και ο Φοβέρας οδηγήστε τα κουνέλια εδώ με τα λάχανα που πήραμε. Ο Φοβέρας ανέλαβε, Μπομπ. Κοιτάξτε με, είμαι ο Φοβέρας ο κούνελος.
Εντάξει, μπράβο σας παιδιά. Τώρα είμαστε έτοιμοι. Πού είναι ο Ρούλης? Έλα Ρούλη, θα παίξεις με τους φίλους σου αφού καταδαφίσουμε τον αχυρώνα. Εντάξει, Μπομπ. Να πάω στο σκουπιδότοπο τώρα, Μπομπ. Ναι, Ρόζα Μπουλντόζα. Μπράβο Ρούλη. Δεν ήταν δύσκολο, Ναι, μπράβο σου, Ρούλη. Βέρα, Φοβέρα, μπορείτε να αφήσετε ελεύθερα τα κουνέλια. Κοίτα, Μπομπ. Ελάτε και οι δύο, ώρα να πάμε σπίτι. Γουέντι, αυτός ο τοίχος είναι πολύ όμορφος. Ναι, τέλειος. Είναι πολύ όμορφος, Γουέντι. Τώρα, Ρούλη, πρέπει να σου βγάλω την μπάλα κατεδάφισης. Δεν χρειάζεται να ανησυχείς. Ο Ρούλης τη συνήθισε. Δεν πρόκειται να χτυπήσει τίποτα. Όχι, προσέχω. Το ξέρω αυτό, Ρούλη. Αλλά θα χρειαστείς τη δαγκάνα σου. Γιατί? Πρέπει να βάλω την τσιμεντένια μπάλα στη θέση της. Εντάξει, Γουέντι. Μπράβο, Ρούλη, Γερανούλη! Ρούλης! Μπράβο σου, μπράβο! Ναι, ευχαριστώ, Μπομπ. Πειράζει να μην κατεδαφίσω τίποτα άλλο για λίγο καιρό. Για ποιο λόγο, Ρούλη? Το να χτίσεις πράγματα είναι πολύ καλύτερο. Δεν είναι? Λοιπόν, χρειάζομαι την Βέρα και την Ρόζα. Τι δουλειά είναι, Μπομπ? Θα φτιάξουμε ένα περίπτερο στο κτήμα του κυρίου Ραπανάκη, Ανδρέα. Για το χωράφι του με τις ποικιλίες λαχανικών. Γιατί πράγμα? Ένα χωράφι με καρότα, λάχανα, διάφορα λαχανικά. Ο κόσμος θα πηγαίνει στο περίπτερο του κυρίου Ραπανάκια και θα μπορεί να διαλέγει διάφορα φρέσκα λαχανικά και να τα αγοράζει. Καλή ιδέα. Όχι. Μα δεν είναι καλή ιδέα, Ρούλη? Όχι αυτό. Μα αυτό. Αυτό είναι τεράστιο καρότο, Δεν είναι πραγματικό τάκι. Δεν είναι. Είναι ψεύτικο. Ο κύριος Ραπανάκιας θα το βάλει στη στέγη του περίπτερου που θα φτιάξει. Πολύ ωραίο. Σαν διαφημιστικό, Ακριβώς τάκι. Είστε όλοι έτοιμοι? Ναι, είμαστε. Έτσι δεν είναι? Άτιμοι. Μπορούμε να το φτιάξουμε. Ναι, μπορούμε! Έτσι νομίζω. Ρόζα Μπουλντόζα, σε λίγο θα τελειώσουμε με τα θεμέλια. Εμπρός. Τζένι, έλα. Ναι. Κάτσε να ρωτήσω τον Μπομπ. Μπομπ, είναι η Τζένι. Είναι στην πόλη και θέλει να βρεθούμε για να φάμε. Μπορώ να λείψω λίγη ώρα? Ναι, φυσικά. Έτσι δεν είναι, παιδιά? Κανένα πρόβλημα, Τζένι από μένα, Γουέντι. Ευχαριστώ. Ναι, εντάξει. Θα τα πούμε σε λίγο, Τζένι. Γεια σας, παιδιά. Γεια σου, Φοβέρα. Δυστυχώς δεν έχουμε ώρα για πλάκες και παιχνίδια αυτή τη στιγμή. Ναι, ούτε κι εγώ. Πρέπει να δώσω ένα γράμμα στον κύριο Έλλης. Το πήγαινε κατά λάθος στον κύριο Ραπανάκια. Γι' αυτό πάω τώρα στο μουσείο. Σου ξέφυγε λίγο εκεί πέρα, Ρόζα. Γεια. Όχι, είναι κλειστά. Λοιπόν, θα πάω από την πίσω πόρτα. Πρέστο. Αμπρά, κατάμπρα. Ευχαριστώ και ευχαριστώ. Τώρα για το επόμενο νούμερο θέλω... Κύριε Έλλης. Φοβέρα. Γεια σου. Κύριε Έλλης, τι κάνετε? Τι? Ναι. Δηλαδή, προβάρω μαγικά νούμερα. Ο ανιψιός μου έχει πάρει τη γενεθλίων το Σάββατο και είπα ότι θα κάνω μαγικά για αυτόν και τους φίλους του. Αυτό το έστειλαν στον κύριο Ραπανάκια κατά λάθος. Είναι για σας. Βρε. Με προσκάλεσαν για πρωινό στο Δημαρχείο. Είναι σε 20 λεπτά. Πρέπει να βιαστώ. Γεια σου. Πω, κοίτα εδώ. Φοβέρας ο μάγος.
Σίγουρα δεν θα τον πειράξει τον κύριο Έλλης να δανειστώ για λίγο αυτά. Πω, βαρύ αυτό το καπέλο. Wendy, δεν είναι ώρα να πας να βρεις την Τζένι? Ναι, είναι Μπομπ. Σίγουρα δεν σε πειράζει. Μα και βέβαια όχι. Σχεδόν έχουμε τελειώσει. Έτοιμη, Wendy. Έτοιμη, Ρόζα. Ρόζα, μπορείς να φέρεις και το ρούλι? Θέλω να με βοηθήσεις σε κάτι. Εντάξει, Μπομπ. Τι θέλει να του σηκώσω, Μπομπ? Μερικά ξύλα και κάτι τζάμνα. Εντάξει, Θα σας καταπλήξω. Ποιος? Είμαι ο Φοβέρας ο μάγος. Φοβέρας? Ώστε γι' αυτό ήταν τόσο βαρύ το καπέλο. Όχι. Τι είναι? Πρέπει να είναι το κουνέλι του κυρίου Έλλη. Δεν ήξερα ότι είχε κουνέλι ο κύριος Έλλης. Κι εγώ δεν ήξερα ότι ήταν μάγος. Μα είναι. Και δανείστηκα τα πράγματά του και πρέπει να του τα επιστρέψω. Ελάτε, πήγε προς τα εκεί. Εντάξει, τελειώσαμε με τα τούβλα. Μα τι καθυστερεί το ρούλι? Πάω να πάρω τα ξύλα και τα τζάμια μόνος μου. Άσε, Μπομπ, θα στο φέρω εγώ. Σε ευχαριστώ, Ανδρέα. Γεια σας, Ανδρέα. Τα λέμε, Μπομπ. Κουνελάκι, πού είσαι? Γεια σου, Βέρα. Μήπως είδες κάπου ένα άσπρο κουνελάκι? Δεν είναι αστείο. Δεν γελάω με σένα, Φοβέρα. Κάτι με γαργαλάει μέσα στην πετονιέρα μου και... Κουνελάκι, μικρό μου κουνελάκι, πού είσαι? Γύρνα, σε παρακαλώ. Ο Φοβέρας ψάχνει το άσπρο κουνέλι του κυρίου Έλλης. Χαζό. Τα καρότα αρέσουν στα κουνέλια. Μου ήρθε μια ιδέα, Ρούλι. Ρούλι, όταν το δει το κουνέλι θα έρθει τρέχοντας. Βοήθεια! Ρούλι, βρες το κουνέλι. Κουνέλι! Βοήθεια! Να το κουνέλι! Μα δεν είναι αυτό που ψάχνω. Προχώρα, Ρούλι. Να κι άλλο! Βοήθεια! Εδώ, κουνελάκι. Όχι εσύ, το άσπρο. Φοβάμαι τα κουνέλια. Μάλιστα. Κάτι που δεν το βλέπουμε κάθε μέρα. Ένα τεράστιο υπτάμενο καρότο. Πήρνα πίσω. Μα τι κάνεις στη σαλάτα μου? Βοήθεια! Τι είναι αυτό? Μάλλον ο Ρούλης. Βοήθεια! Έξω από το μαγαζί μου! Συγγνώμη, κύριε Σαμπατίνη. Έλα, κουνελάκι. Τι συμβαίνει? Είναι πολύ μεγάλη ιστορία, Μπομπ. Θεέ μου, μα τι έγινε? Φοβέρα, αυτή είναι η κάπα μου. Συγγνώμη, κύριε Έλλης. Δανείστηκα τα μαγικά σας και έχασα το κουνελάκι. Τη μικρή μου Μπρέντα. Φοβέρα. Μπορείτε να βγάλετε έξω τα κουνέλια από το μαγαζί μου! Ο μόνος τρόπος για να ξεφορτωθούμε τα κουνέλια είναι να τους δώσουμε αυτό ακριβώς που ζητάνε, κύριε Σαμπατίνη. Τι? Δεν τους δίνω το μαγαζί μου! Όχι, εννοώ... Ορίστε. Ο Φοβέρας θα τα πάει πίσω στην εξοχή δίνοντάς τους τη σαλάτα. Ο Φοβέρας ανέλαβε, Μπομπ. Μια στιγμή, Φοβέρα. Πού έχεις βάλει τα μαγικά μου? Συγγνώμη, κύριε Έλλης. Τα άφησα στο αγρόκτημα του κυρίου Ραπανάκια. Νομίζω. Φοβέρα. Δεν μπορώ τώρα, κύριε Έλλης. Πρέπει να φροντίσω αυτά τα κουνελάκια. Ελάτε, κουνελάκια. Ρούλι γερανούλι. Αριστερά. Λίγο δεξιά. Εντάξει. Λοιπόν, Μπομπ, έκανες σπουδαία δουλειά. Ναι, και εγώ βρήκα τα μαγικά μου. Μα η καημένη Μπρέντα δεν ξέρω που είναι.
Μη γελάς, δεν είναι αστείο, Βέρα. Συγγνώμη, Μπομπ, αλλά κάτι με γαργαλάει σήμερα εδώ μέσα. Αχ, μα πάρα πολύ. Βρε. Μπρέντα, εδώ ήσουν λοιπόν. Αφήστε με ήσυχο. Δεν έχετε πουθενά αλλού να πάτε. Πηγαίνετε σπίτι σας, φύγετε. Αφήστε με, κουνελάκια, φύγετε. Ωραία, το κουτάλι σταθερό. Έτσι. Γιατί τρέχει ο Μπομπ με ένα κουτάλι που έχει πάνω του ένα αυγό? Δεν ξέρω, αλλά το ίδιο κάνει και η Γουέντι. Κοίτα. Ναι. Κυρία Πέρσιβαλ, τι κάνουν ο Μπομπ και η Γουέντι? Προπόνηση για τον αγώνα με κουτάλι και αυγό είναι αγώνισμα της μέρας της πόλης που οργανώνω. Θα πέσουν ο ένας πάνω στον άλλον. Προσέξτε. Είσαι καλά, Μπομπ? Μην ανησυχείς, δεν έσπασα τίποτα. Ούτε και τα αυγά σπάσανε. Γιατί δεν έσπασαν τα αυγά όταν έπεσαν, Μπομπ? Γιατί είναι βρασμένα, Ρόζα Μπουλντόζα. Χαίρομαι που προπονείστε. Ο κύριος Σαμπατίνη θα δώσει μια τεράστια πίτσα στον νικητή, ξέρετε. Πρέπει να νικήσεις, Μπομπ. Μα και η Γουέντι πρέπει να νικήσει. Δεν θα νικήσουμε και οι δύο, Ρόζα. Νομίζω ότι δεν έχουμε άλλη ώρα για προπόνηση, Μπομπ. Πρέπει να βάλουμε τις καινούργιες πόρτες στο μαγαζί του κύριου Σαμπατίνη. Σωστά. Εσύ και η Ρόζα να πάτε να πάρετε τις καινούργιες πόρτες. Και εγώ με τη Βέρα και το Ρούλι θα βγάλω την παλιά πόρτα από το μαγαζί του κύριου Σαμπατίνη. Εντάξει, Γουέντι. Μπορούμε να το φτιάξουμε. Ναι, μπορούμε. Έτσι νομίζω. Έλα, μπαμπά, έλα. Τρέχα, JJ. Πιο γρήγορα. Τα κατάφερα. Ναι. Σίγουρα θα κερδίσεις την πίτσα, JJ. Μόλι μπορεί να κερδίσει. Πάμε να πιάσουμε δουλειά. Θα πάρω κι εγώ μέρος σε αυτό το αγώνισμα. Και εσύ? Η πυρούνα μου είναι σαν κουτάλι. Ουι! Θα είναι η πιο γρήγορη κούσα με κουτάλι και αυτό που έχει γίνει. Πήγαινε πιο αργά. Δεν είναι μόνο αγώνας ταχύτητας, είναι και ισορροπίας. Πρέπει να έχεις το αυγό στο κουτάλι σου στο τέλος της κούρσας. Μπορώ να κερδίσω. Μπορώ. Εδώ είσαι, Φουβέρα. Πρέπει να παραδώσεις κι άλλα αυγά. Αυτό κάνω αυτές τις μέρες. Παραδίδω αυγά. Επειδή όλοι στην πόλη προπονούνται για τον αγώνα με το κουτάλι και το αυγό. Ναι, θα προπονηθώ κι εγώ. Θέλω να κερδίσω αυτή την τεράστια πίτσα. Ναι, αλλά μην προπονηθείς με αυτά, Φουβέρα. Είναι ουμά αυγά για τον JJ. Τα θέλει για μαγείρεμα. Δεν θα του λείψει ένα αυγό του JJ. Πώς θα κρατήσω το αυγό πάνω στο κουτάλι μου? Γεια σου, Γουέντι. Πώς θα πάτε με το χτίσιμο? Μια χαρά, κύριε Μπέντλεϊ. Θα είναι έτοιμο μέχρι να γίνει η κούρσα με κουτάλι και αυγό? Ναι, θα έχουμε τελειώσει μέχρι τότε. Ξέρεις, η κούρσα θα περάσει μπροστά από εδώ. Να το ξέρεις, έτσι. Δεν πρέπει να ανησυχείτε, κύριε Μπέντλεϊ. Και δεν θέλουμε να σκοντάψει κανείς σε κανένα ξεχασμένο τούβλο. Μην ανησυχείτε, κύριε Μπέντλεϊ, δεν πρόκειται. Πρόσεξε, Τρίξ. Θα ρίξεις το αυγό. Όχι, βέβαια. Μπράβο σου, Ρόζα. Ευτυχώς που είναι βρασμένο το αυγό. Νομίζω ότι είναι του JJ. Πώς θα προπονηθώ για την κούρσα χωρίς αυγό? Γεια σου, JJ. Μόλις έσωσα αυτό από την Τρίξ. Ευχαριστώ, Μπομπ. Ξέρω ότι ήρθες για να πάρεις τις πόρτες που παρήγγειλες. Ακριβώς. Αυτές εδώ είναι ό,τι χρειάζεσαι. Είναι οι καλύτερες. Διπλά παράθυρα με σύγχρονους κομπιουτεριζέ αυτόματους αισθητήρες. Ναι, πολύ ωραία, JJ. Στο λέω, Μπομπ, είναι τελευταίας τεχνολογίας αυτές. Ο κύριος Τραπανάκιας έστειλε αυτά για τον JJ. Τέλεια. Τώρα έχω πολλά αυγά για να προπονηθώ. Δώσ' μου ένα, Φοβέρα. Έλα. Μα τα θέλει για να μαγειρέψει ο JJ, Τρίξ. Έλα τώρα, Φοβέρα. Ξανακάντο, Φοβέρα.
Πλάκα έχει. Γιατί σπάρε τα αυγά της Τρίξ, ενώ του JJ δεν έσπαγαν? Δεν καταλαβαίνω. Ω, Wendy, το μαγαζί μου θα είναι τόσο όμορφο. Είμαι σίγουρη. Γεια σας κύριε Σαμπατίνη. Πώς πάει η τεράστια πίτσα σου? Ω, την ψήνω μέσα στο φούρνο μου, είναι υπέροχη. Στο λέω, Μπομπ, είναι πολύ έξυπνο που βάζω αυτές τις διπλές πόρτες. Αλλιώς, πώς θα την έβγαζα από το μαγαζί μου, Ναι, σωστά. Αυτό είναι το τελευταίο. Όχου, τι χαμός. Ο JJ δεν πρόκειται να χαρεί. Εγώ πρέπει να παραδώσω κι άλλα αυγά. Μα τι γίνεται? Είχαμε ένα μικρό ατύχημα. Συγγνώμη, JJ, έκανα προπόνηση για την κούρσα με τα αυγά που έφερε ο Φοβέρας, αλλά κάθε φορά που έπεφτε ένα κάτω έσπαγε. Επειδή δεν ήταν βρασμένα, Τρίξ. Πρέπει να χρησιμοποιείς βρασμένα αυγά για την κούρσα και πρέπει να μάθεις να το ελέγχεις. Πώς γίνεται αυτό, JJ? Έλα, θα σου δείξω εγώ. Γεια σου, Μπομπ. Αναρωτιόμουν αν η δουλειά σου τελείωσε. Συγγνώμη κύριε Μπέτλεϊ, ελέγχω τους αισθητήρες. Τι είναι αυτό το υλικό, Wendy? Είναι στόχος, Ρόζα. Κρατά το τζάμι σταθερό. Πώς? Το βάζεις μέσα στο παράθυρο και μεταπιέζεις το τζάμι πάνω του και μετά στεγνώνει. Στεγνώνει, ωραία. Και κολλάει, αυτό χρειάζομαι. Τώρα σίγουρα θα κερδίσω εγώ την πίτσα. Εντάξει, έλα να προπονηθούμε λίγο, Γουέντι. Τελειώσαμε, κύριε Μπέντλεϊ. Μη σταματάς. Κύριε Μπέντλεϊ, κοιτάξτε τις πόρτες μου. Οι αυτόματες πόρτες δουλεύουν. Εντάξει. Κύριε Σαμπατίνη, πώς θα βγω έξω? Απλό. Κουνιέσαι και η πόρτα ανοίγει. Ναι. Πολύ ωραίο. Πολύ έξυπνο. Θυμήσου, Τρίξ, έλεγχος. Προσπαθώ, JJ. Πρέπει να κερδίσουμε την πίτσα, Μπομπ. Ναι, Γουέντι. Στις θέσεις σας. Έτοιμοι. Πάμε. Έλα, Wendy. Εντάξει. Σταθερά. Κοντεύουμε. Σταθερά. Πρόσεχε κύριε Μπέντλεϊ. Εδώ. Γρήγορα. Θα τα καταφέρω, δεν μπορεί. Ο Φοβέρας πλησιάζει. Ελάτε λοιπόν, ελάτε να δούμε ποιος θα νικήσει. Ο Φοβέρας πλησιάζει. Όχι, μπορώ να το κάνω, Ο Φοβέρας κοντεύει. Με όλοι σας, λα. Σούρκο με πίτσα. Ναι. Κέρδισα την τεράστια πίτσα. Μα Φοβέρα, το αυγό σου είναι ακόμα κολλημένο στο κουτάλι. Αλήθεια? Μα πώς έγινε αυτό? Φοβέρα, τι έχεις στο κουτάλι σου? Έβαλα λίγο στόκο για να μην πέφτει το αυγό μου κάτω. Κόλλησε. Αυτό είναι κλεψιά, Φοβέρα. Λυπάμαι πολύ, κυρία Πέρσιβαλ. Ο Φοβέρας ακυρώνεται. Άρα ο νικητής είναι η Τρίξ. Μπράβο, Τρίξ, μπράβο. Τρίξ, είναι πολύ έξυπνο. Και εδώ είναι η τεράστια πίτσα, το βραβείο. Ευχαριστώ, κύριε Σαμπατίνη. Υπέροχα. Μπορούμε να πάμε όλη πίτσα. Ακόμα και ο Φοβέρας. Ευχαριστώ, Τρίξ. Ωραία πίτσα.